Ο ήλιος πρόβαλε αγουροξυπνημένος πίσω από το μεγάλο βουνό. Οι ακτίνες του έπαιξαν με τα μικρά συννεφάκια που προσπαθούσαν να αντισταθούν στο ζεστό φύσιμα του ανέμου. Η γάτα μόλις τον αντίκρισε τεντώθηκε ενοχελικά και τα μικρά της γατάκια βάλθηκαν να παίζουν με την ουρά της, κυνηγώντας το υποτιθέμενο θύραμα. Λίγο πιο πάνω, δυο πολύχρωμες πεταλούδες στροβλίζονταν στον πρωινό ουρανό και έπαιζαν με τις βραδινές δροσοσταλίδες που κυλούσαν στα καταπράσινα φύλλα των δέντρων. Τα παιδιά πάλι, χαρούμενα για την καινούρια μέρα που ξεκινάει, ξεχύθηκαν στη γειτονιά και τη γέμισαν με τα παιχνίδια τους και τις χαρούμενες φωνές τους. Και ο ήλιος ψηλά από τον αέρινο θρόνο του παρακολουθούσε χαρούμενος αυτό το ατέλειωτο παιχνίδι της φύσης. Ονειρευότανε και αναρωτιόταν άραγε πώς θα ήταν αυτός ο ταλέπορος πλανήτης αν αυτή η παιχνιδιάρα διάθεση της φύσης κυρίευε όλους τους κινδροπούς και βιαστικούς ανθρώπους των μεγάλων πόλεων.